Κάποια από τα πράγματα που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε δεν είναι πάντα τόσο απλά όσο φαίνονται. Κάποια είναι βλαβερά, ενώ άλλα είναι ξεκάθαρα επικίνδυνα. Δείτε παρακάτω 11 συνηθισμένα πράγματα που κάνουμε και μπορεί να βλάπτουν την υγεία μας. Προσέξτε. 1. Σταυροπόδι. Η πρώτη που μίλησε για το σταυροπόδι σαν βλαβερή συνήθεια ήταν μια εταιρεία συμπληρωμάτων διατροφής το 1999. Ξεκίνησαν μια καμπάνια στη ΣΥΤΑΠ και πολλές έρευνες επιβεβαιώνουν ότι αν κάθεσαι με τα πόδια σταυρωμένα, σε καρέκλα ή στο πάτωμα, αυτό έχει ως αποτέλεσμα υπέρταση, λεβίτιδα και βλάβη στα νεύρα. 2. Τάισμα πουλιών. Είναι μια αγαπημένη δραστηριότητα για γονείς και παιδιά. Δυστυχώς, δεν είναι μόνο διασκεδαστική, αλλά και επικίνδυνη. Οι πιθανότητες να μεταφέρει ένα πουλί κάποια μολυσματική ασθένεια είναι πάνω από 50%. Τα περιστέρια μεταφέρουν ορνήθωση, κολυμβακυλίωση, στοπλάσμωση, σαλμονέλωση, φυματίωση, λιριστερίωση, πυρετό των κουνελιών, σωτουνουκιάσαλ, τοξοπλάσμωση. Θέλετε σίγουρα να μάθετε όλη τη λίστα. 3. Φοράτε γυαλιά κακής ποιότητας. Σε μια προσπάθεια εξοικονόμησης χρημάτων, οι κατασκευαστές χρησιμοποιούν φτηνό πλαστικό που δεν προστατεύει τα μάτια από τις υπεριώδεις ακτινοβολίες, οι οποίες μπορεί να βλάψουν τον αμφιβληστροειδή. Η σκίαση κάνει τις κόρες των ματιών να διαστέλλονται και να απορροφούν διπλάσια δόση υπεριώδους ακτινοβολίας, κάτι που είναι ακόμη πιο βλαβερό από το να μην φοράτε καθόλου γυαλιά. Οι μεγάλες ποσότητες υπεριώδους ακτινοβολίες μπορεί να προκαλέσουν καταράκτη, να καταστρέψουν τα μάτια και να οδηγήσουν ακόμη και σε καρκίνο. 4. Πίνετε πολύ νερό. Ναι, σωστά διαβάσατε, δεν είναι πάντα υγιεινό το να πίνετε πολύ νερό, ούτε και το να πίνετε λίγο. Οι ερευνητές επιμένουν ότι οι ανάγκες του σώματος για νερό είναι ιδιαίτερες. Αν κινείστε πολύ και ασχολείστε με τον αθλητισμό, πιείτε περισσότερο νερό. Αν έχετε προβλήματα με το σηκώτη ή καρδιαγγειακά προβλήματα, πιείτε λιγότερο νερό. Σε κάθε περίπτωση, ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβετε πόσο νερό χρειάζεστε καθημερινά είναι η δίψα. Αν δεν διψάτε, μην πιέζετε τον εαυτό σας. 5. Κάνετε μπάνιο με καυτό νερό. Μπορεί γενικότερα να είναι καλό να ρίχνετε κρύο ή ζεστό νερό σε σημεία του σώματος που πονάνε για να ανακουφίσετε τον πόνο, αλλά υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις στις οποίες δεν κάνει να χρησιμοποιούμε ζεστό νερό. Αυτές είναι η αιμορραγία, η οξεία φλεγμονή στην κοιλιά, όπως κολικοειδίτιδα, χολοκυστίτιδα, πανκρεατίτιδα, και οι πρώτες ώρες ή μέρες μετά από στραμβούλια ή τραυματισμό. Οι θερμικές διαδικασίες είναι επίσης επιβλαβείς όπως και η θεραπεία του καρκίνου. 6. Φτιάχνετε popcorn στον φούρνο μικροκυμάτων. Δεν έχει να κάνει με τον τρόπο που το φτιάχνετε, αλλά με τα συστατικά του popcorn. Ο κίνδυνος σε αυτή την περίπτωση είναι μια ουσία που ονομάζεται διακετήλιο. Είναι συνθετικό έλαιο και ενισχυτική ουσία γεύσης. Όταν θερμαίνεται, εξατμίζεται, εισβάλλει στους πνεύμονες και τους καταστρέφει.
Μπορείτε να μειώσετε τον κίνδυνο αφήνοντας το popcorn να κρυώσει πριν το φάτε. 7. Τρώτε στον πάγκο εργασίας σας. Υπάρχουν διάφορα είδη πάγκου εργασίας, αλλά τα περισσότερα δεν είναι κατάλληλα για φαγητό και μπορεί να αποτελούν ακόμη και κίνδυνο λόγω των βακτηρίων που συσσωρεύονται. Αν δεν σας πείθει αυτό, μην ξεχνάτε ότι η μυρωδιά του φαγητού σας μπορεί να ενοχλεί τους συναδέλφους σας, ο εγκέφαλος σας χρειάζεται ξεκούραση. Τα πόδια χρειάζονται γυμναστική και το στομάχι δεν μπορεί να χωνέψει το φαγητό αν δεν είστε συγκεντρωμένοι σε αυτό όταν τρώτε. Οκτώ. Φοράτε ανοιχτά παπούτσια στην πόλη. Σχεδόν όμικρον με τον ότι φοράμε το καλοκαίρι είναι ανοιχτό. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι, όμως? Υπάρχει πιθανότητα να γρατσουνιστούν τα πόδια και οποιαδήποτε μικρή πληγή, είτε τσίμπημα εντόμου είτε φουσκάλα, μπορεί να μολυνθεί πολύ εύκολα και να εξαπλωθεί στο υπόλοιπο σώμα. Πίνετε γάλα χωρίς λιπαρά. Μπορεί να σας φαίνεται ότι είναι ίδιο με το πλήρες γάλα, αλλά δεν είναι. Το γάλα χωρίς λιπαρά δεν πλησιάζει καν το πλήρες γάλα όσον αφορά τη χρησιμότητα του. Όταν αφαιρούνται τα λιπαρά από το γάλα, μαζί τους φεύγουν και οι βιταμίνες και αντικαθίστανται από συνθετικές ουσίες που δεν είναι καλές για την υγεία. Πολλοί κατασκευαστές ενισχύουν το γάλα χωρίς λιπαρά προσθέτοντας γάλα σε σκόνη, το οποίο μπορεί να προκαλεί οξύδωση στην χολυστερίνη του γάλατος. Δεν υπάρχουν μέχρι στιγμής κλινικές αποδείξεις, αλλά τα ζώα που καταναλώνουν χολυστερίνη που έχει υποστεί οξύδωση έχουν συσσωρευμένη πλάκα στις αρτηρίες και αυτό μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο καρδιακής προσβολής. 10. Δεν προσέχετε την στάση του σώματος σας. Σωστή στάση του σώματος σημαίνει συμμετρική στάση όλων των οργάνων. Προσέξτε την σπονδυλική σας στήλη, ρυθμίστε την καρέκλα του γραφείου και την οθόνη σας σωστά. Δείτε τι πρέπει να προσέχετε. Το ύψος της καρέκλας πρέπει να είναι αντίστοιχο με το μήκος του μυρού σας και το κάθισμα να είναι σκληρό. Τα οπίστια σας πρέπει να καλύπτουν περισσότερα από τα 2/3 της καρέκλας. Ή τα πλάτη της καρέκλας πρέπει να ταιριάζει στην σπονδυλική σας στήλη. Γύρτε την πλάτη στην καρέκλα ώστε να ακουμπά καλά η σπονδυλική στήλη. Οι ομοπλάτες πρέπει να είναι ενωμένες, οι ώμοι στο ίδιο επίπεδο και το στομάχι χαλαρό. Μην σταυρώνετε τα πόδια, γιατί μπορεί να εμποδίσετε την ροή του αίματος. Κουνηθείτε απαλά, ώστε η σπονδυλική σας στήλη να μην χτυπήσει στην πλάτη της καρέκλας. Καθίστε με τρόπο ώστε το βάρος του σώματος να βρίσκεται στους γοφούς και το κεφάλι να κοιτάζει μπροστά και προς τα πάνω. Μην βιαστείτε να αλλάξετε την στάση σας αν αισθανθείτε άβολα. Αφήστε τους μυς σας να συνηθίσουν την σωστή στάση. Σιγά σιγά θα χαλαρώσουν και έτσι η στάση αυτή θα γίνει συνήθεια. Κοιμάστε στο πλάι ή μπρούμητα. Πολύ προτιμάμε την στάση ύπνου στην οποία αισθανόμαστε πιο άνετα πριν μας πάρει ο ύπνος. Ωστόσο, αυτή η συνήθεια μπορεί να προκαλέσει διάφορα προβλήματα υγείας, κάποια από τα οποία μπορεί να αποβούν σοβαρά αν δεν τα προσέξουμε εγκαίρως.
Όταν κοιμάστε στο πλάι, δηλαδή σε εμβρυϊκή στάση, εμποδίζεται το διάφραγμα από το να κινείται ελεύθερα, κάτι που προκαλεί διάφορα προβλήματα, ανάμεσα τους πόνος στην πλάτη και προβλήματα στους πνεύμονες. Αν κοιμάστε μπρούμητα, δηλαδή πάνω στο στομάχι σας, ο κίνδυνος είναι ακόμα μεγαλύτερος, γιατί ασκείται πίεση σε όλα τα όργανα, κάτι μπορεί μακροπρόθεσμα να προκαλέσει βλάβη στα νεύρα και την καρδιά. Η καλύτερη και πιο φυσική λύση είναι να κοιμάστε ανάσκελα. Η μόνη περίπτωση που πρέπει να αποφεύγετε αυτή την στάση είναι αν πάσχετε από άπνοια ύπνου.